Καλημέρα σε όλους. Είναι 11 παρά, έχουμε βάλει το αμάξι να ζεσταίνεται. Πάμε για προπόνηση και για να γυρίσουμε το πρώτο vlog της χρονιάς. Προς το παρόν είμαι μόνος μου, θα έχει κόσμο πιστεύω σήμερα, και πάμε να πάρουμε τον ταλιμπάν της παρέας. Η μέρα είναι πάρα πολύ καλή, όπως μπορείτε να δείτε. Μπορεί να έχει 5 βαθμούς έξω, αλλά ο ήλιος μας κάνει τη χάρη. Εντάξει, θα είναι ωραία προπόνηση. Τι είναι αυτό? Πού είσαι, Ελόμπρε? Άντε, What's up? How we going? Πήρες και σκέλος χθες? Ναι ρε μαλάκα. Αυτό το ποντίκι τι το έχεις μαζί σου? Αυτό το ποντίκι λέω. Τι έχουμε. Πρώτο vlog για φέτος, για 2019. Πες για τα μπλουζάκια, αγόρι μου. Ένα vlog, για... ναι, για να σας πούμε λίγο πολύ τι γίνεται στο τεράστιο αυτό κοινό που έχουμε πλέον. Μαλάκα, είμαστε 35 άτομα και δουλεύουμε όλοι ταυτόχρονα. Χαμιέται η εταιρεία μας, μαλάκα. Ο CEO, ο owner, το ξωτικό. Μπράβο κύριε μαλάκα, γεια σας. Έλα ρε όλοι μπε. Του πάνω και με τα χιόνια. Μέχρι, έλα φύγε. Ή κανένας δεν έρχεται. Κάτσε αγόρι μου, με Τετάρτη ξεκίνησε, μα. Δεν νιώθει αυτή η κλούβα, είναι JT κλούβα, μάγκες. Καινούρια. Λοιπόν, κάναμε μπλουζάκια πάλι. Κάναμε φούτερ. Τώρα έχει αφορά φούτερ. Και κάναμε και κάποια μπουφάν, τα οποία μπουφάν δεν είναι τόσο προς πώληση, να πούμε έτσι. Είναι περισσότερο για μας. Αλλά αν αυξηθεί η ζήτηση, ίσως κάνουμε. Δεν το αποκλείουμε γι' αυτό, ίσως κάνουμε αν ζητήσετε πολύ. Έχουμε χαθεί λίγο τελευταία γιατί είχαμε αρκετές δουλειές, είναι η αλήθεια. Λίγο με το site, λίγο με τα ρούχα. Ετοιμάζουμε και μια πίστα εδώ στην περιοχή παγκοσμίου ενδιαφέροντος. Μπράβο, ναι. Αυτή η πίστα πιο πολύ σαν κατσικοχώραφο είναι. Αλλά είμαστε αισιόδοξοι. Είναι μωρέ, πάλι σταματάμε πάλι. Τι έγινε ρε Μάκη τώρα? Όλο κάτι γίνεται. Όχι ρε πούστη. Μάκη, αυτό πρέπει να είναι όρθιο, έτσι. Δεν πειράζει, και έτσι κάθεται. Injection είναι. Τη βενζίνα την έκλεισες? Το ρουμπινέτο. Έλα, γάμισε εδώ και αυτό το πράγμα τώρα, αυτό δεν κάνει δουλειά. Αφού πέφτει. Take the green one. Είναι μαλακία οι αναρτήσεις. Μαλακία οι αναρτήσεις, Οι μάντες, sorry. Και βαριέμαι να το πέσω και πίσω. Είναι φοβερό το πράγμα, εντάξει. Πολύ factory. Εντάξει. Ο Ταμτάκος. Κάναμε μια μικρή διακοπή για να σηκώσουμε το μηχανάκι, το οποίο από ό,τι καταλαβαίνετε έχει τη δικιά του ψυχή και κάνει τα δικά του συνήθως. Δεν παθαίνει τίποτα ρε. Εντάξει, ναι, ισχύει, εμείς την τρώμε συνήθως. Και όπως λέγαμε, είχαμε εξαφανιστεί λίγο. Δεν είχαμε κάνει βίντεο στα κοντινά, ας πούμε. Είχαμε λίγο καιρό να ανεβάσουμε κάτι. Εντάξει, ήταν και γιορτές λίγο, οπότε εν μέρει δικαιολογημένα. Είχαμε να φάμε και λίγο παραπάνω. Δεν φαίνεται. Να κάνουμε και τις βολτούλες μας. Και δεν ρουφιόμαστε καθόλου. Ναι, πήγαμε λίγο στα χιόνια, του μπάραμε λίγο στα χιόνια. Ευτυχώς βγήκαμε ζωντανοί όλοι. Bottom line, it is what it is. We do what we do. We make shit all the time. Αλλά ναι, επανερχόμαστε δυναμικά με το πρώτο vlog για φέτος. Καλή χρονιά και χρόνια πολλά, θα πούμε βασικά. Παρόλο που είναι πόσο, 10, 11, 12, πόσο σήμερα? Δεν ξέρω. Κάτι Ιανουαρίου. Διψήφιο σίγουρα. Ναι. Και έχουμε αρκετά πράγματα στα πλάνα μας, εδώ στα κοντινά. Καλωσορίζουμε τα 2 μέλη στην ομάδα. Αν έχετε παρακολουθήσει έστω και ένα αγώνα μότοκρος στην Ελλάδα, σίγουρα τους ξέρετε. Μπορεί όχι με τα ονόματά τους, αλλά ο ένας είναι 100 και όλος είναι 200. Μιλάμε για τους αδερφούς του Ρατζίδη. Έρχεται σύντομα. Αυτοί τι δουλειά έχουν με εμάς? Αυτοί είναι καλά παιδιά. Ναι, ισχύει, εμείς είμαστε πολύ χαβαλετζίδες. Είμαστε μπειροαθλητές, αυτοί είναι αθλητές.
Δεν ξέρω τι δουλειά έχουμε εμάς. Τους τουμπάραμε στο μπλα μπλα μα. Και έρχεται και βίντεο με αυτούς σύντομα, περίπου σε 2 εβδομάδες θα ανέβει, το έχουμε ήδη έτοιμο. Και θα τους βλέπετε αρκετά από τα βίντεο μας φέτος. Αυτούς, όπως και τα άλλα τα παιδιά, τον Καριό, τον Γιώργο, τον Ανδρέα, τον Ανδρέου και τον Νίκο τον Κανελόπουλο, τον Νένη. Αυτά. Δεν έχουμε να πούμε κάτι άλλο. Δεν ξέρω τι θέλω να πω. Αυτά. Πάμε να κάνουμε την προπόνησή μας. Και εδώ πέφτει μια έτσι μουσική περίεργη και fast forward. Ναι, γιατί δεν γίνεται να πάμε στην πίστα και να πετύχουμε τον Τσάντ εδώ πέρα. Άλλαξε μηχανάκι, πήρε το παλιό, πήρε το Honda, το 12. Του Motorsport, ας πούμε. Γεια σου Τσάντ Ριντ. Πάει στην πίστα και ο Τσάντ. Φτάνουμε εδώ πέρα λοιπόν. Εσύ ποια είσαι? Έχεις όνομα? Έχω όνομα, με λένε Βίκη. Ναι, πώς σε ξέρει ο κόσμος, σαν τι? Σινιόρα Ράμος. Οκ, καλό αυτό. Ναι. Και αυτό τι είναι? Αυτό, με τα 66. Πώς τη λένε? Δεν έχει όνομα. Τι δεν έχει όνομα? Το βαρά τώρα. Δεν μου το έχει βαφτίσει κανένας βασικά. Αφού σε όλα τα μηχανάκια τα λέει κολομήχανα. Γιατί έτσι? Δεν ξέρω, ρώτησέ τον. Μάκη, γιατί τα μηχανάκια σου τα λες κολομήχανα? Δεν ξέρω διαλέγει. Δεν ξέρει να διαλέγει, λέει. Και για πες μας με τι... Ναι, είναι ωραίο. Θα το κρίνει και ο κόσμος βέβαια για να πει και ο ίδιος πόσο ωραίο είναι. Αυτά στις ζάντες τι είναι? Είναι σαν καλαμάκια. Έχει τρύπα μέσα δηλαδή. Δεν είναι... Μπορείς να πιεις τον καφέ έτσι ας πούμε. Όχι, έχει σκισμή στη μέση. Α ναι, μαλακία. Τέτοια σας το πάει. Και για πες τι σχέση έχεις εδώ πέρα, ας πούμε, τι δουλειά έχεις ας πούμε εδώ πέρα? Έχεις ένα μηχανάκι το οποίο είναι street. Τι κάνεις στο χώμα? Ήρθαμε να παρακολουθήσουμε σήμερα τα παιδιά στην πίστα. Μάλιστα. Δεν ξέρω. Θέλω να πάρω και εγώ κάποια στιγμή ξανά motocross. Είχα παλιά ένα κατέμα 125. Μάλιστα. Αυτά. Γουστάρεις πιο πολύ χώμα ή άσφαλτο? Δύσκολη ερώτηση. Πολύ δύσκολη ερώτηση. Ναι. Κοίτα, για τώρα θα πω άσφαλτο. Για τώρα, ναι, προς το παρόν. Θα αλλάξει, θα αλλάξει. Θέλει προπόνηση το χώμα.
Άντε μαλάκα, πέφτει στο ίσο να τα φύγει. Κάτσε εδώ τα τσαλιά. Τι έγινε Μάκη? Τελειώσαμε, έτσι φεύγουμε τώρα. Ναι ρε, τώρα κάναμε προπόνηση για ένα μήνα, φτάνει τόσο. Ναι. Τώρα του χρόνου πάλι, λογικά. Ό,τι, Junior. Τώρα για διακοπές τώρα. Πού θα πάμε? Μετά το καλοκαίρι ξανά. Εμείς είπαμε, έχουμε νηστέρια τώρα. Εμείς έχουμε νηστέρι και έχουμε χειρουργικά κρεβάτια. Μωρέ πούστη έντο που έκανα μαλάκα. Άντε ρε γαμίς, τι είναι αυτό? Στο τιμόνι το βλέπεις που θα οδηγήσεις και που σπάσει τα άδεια. Δεν έπρεπε να πάω Θεσσαλονίκη. Έπρεπε να κάτσω να κινηθώ λίγο γιατί έτσι κάνουν οι σωστοί αθλητές. Αλλά έδωσα το σωστό παράδειγμα και πήγα και ξενύχτησα λίγο. Λίγο όμως. Δηλαδή, να ακούσω ώρα θέλω, ώρα. Ρε παιδί μου, εντάξει, 3,5 ώρα είμαι στο κρεβάτι. Εντάξει, μια χαρά. 4 κοιμήθηκα. Εντάξει. Και 8 ξύπνησες να φανταστώ. Και 8 ξύπνησες. Με ξύπνησες 8 η ώρα. Α, ναι. Αλλά είδα και λίγο Supercross. Γιατί εντάξει, δεν τρέχω άλλο εκεί γιατί είναι μαλάκες. Γιατί τους είπα κάποια πράγματα και μου λένε όχι. Δεν γίνεται έτσι, γίνεται αλλιώς. Άντε γαμηθείτε, λέω στον πάτο σας. Δεν ξανά έχω να τρέξω. Και σηκώθηκε έφυγες. Ναι, ρε φίλε, και ήρθα εδώ Λακάρα Riverside να βγούμε. Το χρώμα γαμάτο. Σαν τα σαλιτάχαρη δεν είναι, ρε φίλε. Δηλαδή, να το βάλω στον καφέ σου να το πιεις να πούμε. Δες εδώ πέρα πράγμα, μεγαλείο. Αλλά εντάξει, εγώ δεν μπορώ πλέον γιατί έχω αποσυρθεί από την ενεργοδράση. 2 χρόνια δεν τρέχω πλέον. Κάνω λίγο το χαβαλέ. Τους δείχνω λίγο. Έτσι πράγμα. Σαν παλιός έτσι δηλαδή, σαν τέτοιος. Και ένα μήνυμα. Όποιος θέλει, εδώ. Λακάρα Riverside. Προκαλώ εγώ εδώ πέρα. Όχι με μηχανάκι όμως. Με τρομοκρατικό αυτοκίνητο. LADA, Λάντα. Εδώ, όλοι. Κάτσε να τραβήξουμε και κανένα μόνο στο οδηγάει μαλάκα. Γεια σας παιδιά. Μαλτιτζίδης. Βάου. Και πίσω. Εδώ. Κάτσε. Ξέρεις ποιος έρχεται? Άκουσα κάτι. Μάγκες, έρχεται ο... Κάτι ακούσαμε. Τώρα Ο άλλος ο JT, όχι εμείς, ο άλλος ο θα JT. δούμε αν είναι αλήθεια. Τζον Τούρα. Με Τζιν Τούρα. Και Μίτσος Τούρα. Ναι, Μίτσος Τούρα. Έτσι για τα... Σήμερα έχουμε πολύ λαό παιδιά στην πίστα και μας αρέσει γιατί Είμαστε για τον Μπούσο βγαίνει γενικά. αυτό που κάνουμε Ναι. και ο κόσμος ακούει και στηρίζει την προσπάθεια μας.
Kindern. Πολύς ο κόσμος τελικά σήμερα εδώ πέρα, ήρθε αρκετός κόσμος, είναι η ημέρα. Χωρίς να έχουμε κάτι κανονισμένο βέβαια. Έχουν έρθει αρκετοί. Ο Γιάννης περνάει αυτή τη στιγμή από εδώ πέρα. Μόλις πέρασε. Γιάννης ο Δημήτρης Τουρατζίδης, ο Άκης ο Πάνογλου, ο Γιώργος ο Καριώτης. Τα ονόματα από το Πανελλήνιο πρωτάθλημα μότοκρος που έχουν έρθει σήμερα. Είναι μια ωραία μέρα, σχετικά ζεστή. Το τερέν είναι σε πολύ καλή κατάσταση. Έχει τα ποστά υγρασίας όσο πρέπει για να γλιστράει και να μην σκονίζει. Είναι γενικά μια πολύ ωραία μέρα. Πρώτη φορά αυτός ο τόπος έχει δεχτεί έτσι τέτοια εκτίμηση από τον κόσμο. Χαίρομαι. Ας είναι αυτή η αρχή, τουλάχιστον να γίνει κάτι καλό, κάτι θερμό εδώ πέρα. Ντορίφτο. Ο ψηλός έκανε μπάντα και κοπάνισε κολονάκι. Αυτό εδώ δεν το είδες, Ντορίφτο. Τα σοβαρά αυτοκίνητα. Ναι. Πρέπει να έχουν κάποια σημάδια, τα σημάδια του πολέμου. Του πολέμου. Δείχνουν την πορεία του αυτοκινήτου. Τις κακουχίες που έχει περάσει. Πήγε απόγευμα, όπως βλέπετε. Πώς το μαλλί καλό είναι? Ο ήλιος μας γάμισαν τα δέντρα. Έχουμε τελειώσει για σήμερα, έχει τελειώσει αυτή η μέρα, ο ήλιος αρχίζει και δει. Όλα καλά, όλα ωραία. Είχαμε και μια ευχάριστη έκπληξη σήμερα για την οποία δεν μας είχαν πει χτες. Γιατί χτες ήμασταν πάλι μαζί τους. Ήρθαν οι αδερφοί του Ρατσίδη, το Yamaha του Ρατσίδη σε Mexteam, και κάναμε μια ωραία ευχάριστη προπόνηση μαζί τους. Ήταν και ο Άκης ο Τσοπάνογλου και φυσικά ο Καριωτάκος. Ήταν και ο Γεωργιός μαζί μας. Μια ωραία προπόνηση. Το τερέν ήταν πολύ ωραίο τελικά. Δεν σκόνησε καθόλου και ήταν τόσο υγρό όσο έπρεπε. Έχουμε πολλά πλάνα. Πιστεύουμε να σας αρέσουν, θα τα φτιάξουμε όπως μας έρθουν. Λοιπόν, να μην ξεχνιόμαστε, την επόμενη Κυριακή, σήμερα έχουμε πόσο, 13. Ναι, την Κυριακή που έρχεται θα είμαστε στην πίστα των Σημάτρων και θα κάνουμε την κοπή πίτας από τους JT2 Wheel Bastards και σας προσκαλούμε όλους εκεί πέρα ώστε να περάσουμε όμορφα, να γκαζώσουμε, να γουστάρουμε και ο νικητής θα έχει και ένα δωράκι. Όποιος κερδίσει το φλουρί βέβαια. Θα βάλουμε φλουρί όμως, θα βάλουμε, δεν θα το αφήσουμε έτσι. Θα έχει φλουρί μέσα. Καλά, δεν ορκιζόμαστε ούτε για την κοπή της πίτας, ούτε για το δωράκι. Να είστε εκεί όμως, εμείς θα είμαστε. Κάπως έτσι, γιατί είμαστε και λίγο απρόβλεπτοι. Αυτά, σας κλείνουμε. Να είστε όλοι καλά. Καλή χρονιά να έχουμε. Πάντα όρθιοι, και πολύ γκάζι.